Τα αυξημένα μέτρα ασφαλείας στο λιμάνι της Πάτρας ανάγκασαν τους Αφγανούς λαθρομετανάστες να κυνηγούν στην εθνική οδό πια το όνειρό τους για φυγή στην Ευρώπη. Όπως βλέπετε στις εικόνες ντοκουμέντου, οι λαθρομετανάστες προσπαθούν να ανέβουν και να κρυφτούν στα φορτηγά που θα μπουν στα πλοία για Ιταλία, ακόμη και όταν αυτά είναι εν κινήσει στην εθνική οδό, αναγκάζοντας τους οδηγούς συχνά να χρησιμοποιούν ακόμη και ρόπαλα για να τους απομακρύνουν. Είναι και επικίνδυνοι από ό,τι μαθαίνω. Λοιπόν, γιατί να μείνουνε, να πάνε στην πατρίδα τους. Το μέλλον των εκατοντάδων Αφγανών λαθρομεταναστών που σήμερα ζουν υπό άθλιες συνθήκες σε αυτοσχέδιο καταβλισμό δίπλα στο λιμάνι έχει χωρίσει στα δύο τους κατοίκους της Αχαϊκής πρωτεύουσας. Οι πατρινοί που ζουν δίπλα στα παραπήγματα ζητούν την άμεση διάλυσή τους και την απομάκρυνση από την περιοχή όλων των λαθρομεταναστών. Ο υπάρχον καταβλισμός είναι παράνομος. Είναι μη νόμιμος. Έχουν καταληφθεί ιδιωτικά οικόπεδα, έχουν στηθεί ανεπίσημα άθλιες συνθήκες διαβίωσης. Η κάμερα του Αντένα κατέγραψε τις απαράδεκτες συνθήκες υγιεινής στον καταβλισμό των Αφγανών. Τα όνειρά τους για ένα καλύτερο μέλλον στεγάζονται κάτω από σανίδια και μουσαμάδες, όπου μαζί με τις ελπίδες τους φωλιάζουν η πείνα και οι ασθένειες. Χάλια, ποιος το θέλει πως περνάει εδώ, καλά περνάμε νομίζετε. Δεν έχουμε άλλη λύση, ήρθαμε εδώ πέρα. Στον καταβλισμό Συνειρών Πολυτεχνείου στην Παραλιακή Οδό της Πάτρας ζουν περίπου 500 Αφγανοί μετανάστες. Αυτές οι εικόνες έχουν ξεσηκώσει τους κατοίκους του ανατολικού διαμερίσματος της πόλης, όπου το κράτος θα φτιάξει κέντρο προσωρινής φιλοξενίας για να μεταφερθούν εκεί όλοι οι Αφγανοί λαθρομετανάστες. Το Σούλι δεν αλώθηκε εδώ και 300 χρόνια από τον Αλή Πασά. Δεν πρόκειται να αλωθεί σήμερα από τις ορδές των Ασιατών. Δεν μπορεί να μεταφέρεται το πρόβλημα από το ένα μέρος της πόλης στο άλλο. Δεν είναι λύση, πιστεύω αυτό. Οι κάτοικοι κάνουν 24 ώρες περιπολίες για να εμποδίσουν τα μηχανήματα να ξεκινήσουν τις εργασίες για το νέο καταβλισμό.